Ορίστε. Ναι, γεια σας, την κυρία Έλσα θα ήθελα. Ποιος είστε? Από το γραφείο του Υπουργού Εξωτερικών του κυρίου Σαμάρα, παρακαλώ, τηλέφωνο. Εσείς είστε? Ορίστε. Εσείς είστε? Εγώ είμαι. Τι κάνετε? Πολύ ωραία. Εσείς είστε η αστρολόγος του? Εγώ είμαι η αστρολόγος του. Ξέρετε για ποιο λόγο τώρα σας στέλνουμε? Για ποιο λόγο? Δεν ξέρω αν παρακολουθήσετε καθόλου τι έχει γίνει αυτές τις μέρες, που πρόκειται να αποσυρθεί από την κυβέρνηση, πρόκειται να παραμείνει στην κυβέρνηση. Υπάρχει αυτό το ζήτημα με τα Σκόπια. Για να σου πω αυτό, Ναι. για να το προβλέψω αυτό, θέλω 150. Την προηγούμενη φορά έχω τιμολόγιο γύρω στους 80. Τώρα γιατί πήγε 150? Γιατί πάει 150 τώρα. Εντάξει τώρα, δεν είναι η πρώτη φορά που συνεργαζόμαστε. Θέλετε να κάνουμε παζάρια, δηλαδή? Όχι, όχι, δεν κάνουμε παζάρια, δεν θα κολλήσουμε. Όχι, τον κύριο Σαμαρά θα κάνουμε παζάρια. Όχι, δεν θα κάνουμε παζάρια. Ειλικρινά δεν θα κάνουμε παζάρια, απλώς εκπλήσουμε που τα διπλασιάζετε. Ο κύριος Σαμαράς από εδώ ή θα έρθετε εσείς? Αυτό τώρα είναι το ζητούμενο. Εάν εσείς μπορείτε να έρθετε να στείλουμε ένα αυτοκίνητο να σας πάρει, είναι το καλύτερο. Δεν μπορώ εγώ, παιδί μου. Έχω πολύ κόσμο. Θα έρθετε εσείς. Δεν μπορεί να έρθει όμως ο υπουργός εκεί πέρα. Θα έρθετε εσείς. Εκ μέρους του. Ωραία, γίνεται να έρθω εγώ και να τα πείτε σε μένα, ναι, δηλαδή Βεβαίως, αυτό θα γίνει. Μήπως πρέπει να είναι ο ίδιος για κάποιους λόγους? Όχι, αν είστε εμπιστός του δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ εμπιστός του είμαι. Ερωτώ όμως εάν πρέπει να είμαι εγώ, να είναι ο ίδιος αυτοπροσώπος για λόγους που εσείς ξέρετε. Δεν ξέρω εγώ από αυτά. Επειδή πρέπει να τον βλέπετε ίσως. Ξέρω εγώ τα χέρια του. Όχι, τα στοιχεία του θα μου φέρετε μόνο. Ωραία, πέστε μου τι στοιχεία χρειάζεται. Όνομα, πατρός, μητρός. Ναι. Και το ζώδιο του. Και ημερομηνία γεννήσεως και λεπτομέρειες, ώρα, μέρα κτλ. Εάν ξέρει, βέβαια. Πώς δεν ξέρει, ξέρει. Εντάξει, ωραία. Δεν θέλω όμως να διαρρεύσει αυτό που σας λέω. Για όνομα του Θεού. Απόλυτα γεμήθεια. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βεβαίως, κύριε. Λοιπόν, το ζήτημα που θέλω να εξετάσετε είναι αυτό που... Κοιτάξτε να δείτε, ναι. Θα μου φέρετε εσείς τα στοιχεία του. Ναι. Γιατί εγώ δεν κρατάω στοιχεία πελατών. Ναι. Στο αρχείο μου. Λοιπόν, θα μου φέρετε τα στοιχεία του. Ναι. 150.000. Ναι. Να πάρετε την απάντηση αύριο. Η απάντηση... Ή από εδώ θα έρθετε ή τηλεφωνικός, όπως θέλετε. Ωραία, να σας πω κάτι. Το ερώτημα είναι το εξής. Να σας το ξαναπώ. Βεβαίως. Εάν και κατά πόσον θα παραμείνει στην κυβέρνηση μετά από τις τελευταίες διαφωνίες που έχει εκφράσει με τον κύριο Πρωθυπουργό. Μάλιστα. Αυτά θα έρθεις από εδώ. Θα τα γράψω στο τετράδιό μου όλα μαζί με τα άλλα στοιχεία που ζητώ. Ναι. Και θα σου δώσω την απάντηση αύριο. Πρέπει να κάνω πρόβλεψη να δω. Ωραία, να σας πω κάτι. Αυτή η πρόβλεψη τι διάρκεια έχει? Αυτή η πρόβλεψη γίνεται 12 τα μεσάνυχτα, αγόρι μου. Όχι, όχι. Τι διάρκεια έχει εννοώ... Για πόσο ώρα κρατάει? Όχι, όχι. Σε πόσο χρόνο θα αναφέρεται? Δηλαδή... Αυτό θα είναι δηλαδή για πάντα. Ό,τι σου πω θα είναι σίγουρο. Για τους επόμενους, ας πούμε, 3 μήνες ή για... Για μια ζωή. Ό,τι σου πω θα είναι για μια ζωή. Δηλαδή, άμα πούμε ότι μου πείτε δεν θα φύγει από την κυβέρνηση, κάποια στιγμή θα φύγει από την κυβέρνηση. Έτσι κι αλλιώς μπορεί να φύγει να μείνει όλη τη ζωή εκεί. Μπράβο, αυτό θα σου δώσω χρονικό διάστημα. Αυτό ναι. Δεν μου λέτε κάτι άλλο? Τα χρήματα την προηγούμενη φορά είχαμε πληρώσει με βίζα, με κάρτα. Έχω και βίζα για να πάρω κάρτα, έχω τα πάντα. Όχι, εκεί πέρα έχετε αυτό το χαρτάκι, ξέρετε, που το κάνει έτσι το μηχάνημα και το. Βεβαίως, βεβαίως. Τι σας βολεύει, πίστεως, εθνοκάρτα, βίζα? Εμένα με βολεύει καλύτερα το cash. Ξέρετε τι σημαίνει cash? Cash σημαίνει ταμείο, μετρητά. Όχι, cash θα πει μετρητά. Μετρητά σημαίνει. That's αλλά right. ξέρετε, δεν μιλάτε αγγλικά? Βεβαίως. You speak English very well. Of course I do. Oh, do you? I know. I've got no problem speaking with you English or Greek. Yes, English, because this line telephone is very good, beautiful. It's very difficult, you know. It's different in which way? Well, because corgi and nothing, something very. Oh, I see. You know? Okay then. Okay. I've got no problem, as I told you before. Because it's a small problem from my Prime Minister, because it's μετρητά τώρα τέτοια ώρα πού να βρω εγώ στο Υπουργείο, είναι ένα μικρό πρόβλημα αυτό. Ωραία, κοιτάξτε να δεν φαίνομαι πουθενά. Δηλαδή εγώ αν πω και η κυρία Έλσα είπε αυτό. Θα μου φέρετε 100.000 cash, συμφωνούμε? 100 cash, δεν υπάρχουν και 100. Όχι, όχι, μα και τα 150 υπάρχουν. Το ζήτημα είναι ότι είναι σήμερα Παρασκευή και έχω πρόβλημα με το ταμείο. Θα πάρετε 100 cash από μένα σήμερα και τα επόμενα 50 θα σας στείλω με ένα... Α, και αυτό γίνεται. Εντάξει, δεν τα το μικρό σου? Γιώργος. Κύριε Γιώργο, πότε θέλετε να κλείσουμε ραντεβού? Το μόνο πρόβλημα είναι η εχεμήθεια. Δηλαδή, εάν... Αυτό το εγγυούμε 100%, δεν έχω πρόβλημα. Εντάξει. Να πούμε σήμερα το βράδυ. Τι ώρα? Πέστε μου ώρα εσείς. Να πούμε 5. Ωραία. 5 με 5,5. Ωραία. Έχεις τη διεύθυνσή μου? Για πέστε μου. Λοιπόν,
Πατησίων 226. Ναι. Το Κουδούνι, Σπυριδάκι, Βάγια, 5ος. Έχετε κάποια σχέση με το Σπυριδάκι το δικό μας εδώ, τον νομικό σύμβουλο? Όχι, όχι. Το ραντεβού μας ισχύει. Okay, see you. Okay, then. See you, bye. Bye-bye.